πάρε μια γραμμή από αυτή που παίρνουν οι άντρες. Εντάξει, μ' ακούς? Τόση ώρα και σε βλέπω και σε ακούω. Τόση ώρα και σε βλέπω και σε ακούω. Να σου πω, μήπως και καλά ψάχνουν οι πράκτορες να βρουν τη γραμμή μου? Ούτε κατά διάνοια. Ούτε κατά διάνοια. Αυτά τα λες για να τα ακούσουν οι ηλίθιοι από την επαρχία που σε παίρνουν βλάκα και σε ακούνε. Εντάξει, γιατί εγώ σε ακούω από τότε που ήμουν παιδάκι και γέρασα και τώρα κατάλαβα τι μαλάκας είσαι. Και δεν με κλείνεις, έτσι. Τελείωσες. Και ακούς και μαλάκα, όχι, δεν έχεις εντοπίσει τη γραμμή μου. Τελείωσες. Άσπρη είναι ρε βλάκα. Τελείωσες. Μ' ακούς? Άσπρη και ερυθρή. Ερυθρά. Πες μου, εντάξει, εγώ πληρώνω να πούμε. Ναι, όχι, μπορεί να ακούσεις και να κλείσεις, δεν το κάνω. Τι να ακούσω και να κλείσω ρε φίλε, να σου πω βγάλ την κόκκινη φανέλα ρε. Λοιπόν, θα μ' ακούσεις? Μ' ακούσεις, σου λέω δεν θα ακούσω τίποτα. Έρχεσαι και μας πουλάς για μπάλα, εντάξει, και είσαι αυτός που έχει θάψει τον Τζιοβάνι. Ποιος? Εσύ έχεις θάψει τον Τζιοβάνι. Ποιο Τζιοβάνι? Τη σημαία. Εντάξει, που έχει και ο Σ' αρέσει που χαμογελάει ο Ροναλντίνιο? Σ' αρέσει που χαμογελάει? Στο DNA του είναι Τζιοβάνι ρε βλάκα. Μ' ακούς? Και εντάξει τελικά μην βάλεις ούτε πράσινη. Βάλε πράσινη και ροζ. Όταν παίζανε τα πράσινα με τα SS, ροζ φοράγανε. Κλείσε με τώρα ρε. Όχι, θα μ' ακούσεις πρώτα. Όχι, τι να σ' ακούσω, επειδή πληρώνω. Να σ' ακούσω? Βγάλε το κροκοδιλάκι τουλάχιστον. Κάνε έτσι μία και βγάλε το να πούμε. Τι μας λες τώρα? Για τον Τζιοβάνι θα μας πεις εσύ για τον Καστίγιο? Ο Ολυμπιακός έχει νεκρούς ρε βλάκα. Στο DNA του είναι ο θάνατος. Το έχεις καταλάβει? Ηλίθιε. Το έχεις καταλάβει? Εμένα με έχουν αποδοπατήσει να πούμε στη Φυραστά. Εντάξει, και έπαιζε και ο Δελικάρης, έπαιζε και ο Κρόιφ. Λοιπόν, σε ακούω από τότε που ήμουν παιδάκι και έχω φτάσει να πούμε και γέρασα. Αλλά εσύ θα πας να τη βγάλεις. Βγάλ το κροκοδιλάκι ρε μεγάλε. Βγάλ το ρε μαλάκα. Την βρήκες τώρα, εκτονώθηκες? Εγώ να την βρω και να εκτονωθώ? Αν πιστεύεις ότι είμαι από αυτούς που εκτονώνομαι έτσι απλά, με το να πάρω εσένα και να σε βρίσω? Για όνομα. Εγώ πονάω πιο πολύ που σε βρίζω ρε. Τι μας είπες? Μας είπες ότι και καλά ας πούμε άντε να κάνει και ένα χ η εθνική. Τι μας είπες, τι μας έχεις πει μέχρι τώρα? Πες μου τι μας έχεις πει τελικά. Τα έχεις πάρει από όλους τους προέδρους και από το δικό μου τον πρόεδρο που τον έχω χεσμένο. Εντάξει, εγώ τη γυαλάδα στο μάτι του Καστίγιο θέλω να βλέπω. Το έχεις πάρει πρέφα. Είμαστε άλλη ομάδα εμείς. Έχεις καταλάβει ποιος είναι ο Ολυμπιακός? Δεν έχεις καταλάβει? Με κοιτάς τώρα και μου φουμάρεις. Τι φουμάρεις ρε μισθογέ? Να στα πω στα ποδανά που μας κάνεις ότι τα ξέρεις και καλά. Τι θέλεις ας να σε παίξω πόκα? Μονό κούκο? Τι θέλεις? Τι είσαι ο μάγκας? Νομίζεις ότι είσαι ο μάγκας? Είσαι ένας μαλάκας που έχεις περάσει τη μαλακία σου η αμαγιά. Να σου πω εγώ ποιος είσαι. Ούτε στο τζόγο δεν μου βγαίνεις, ούτε πουθενά δεν μου βγαίνεις. Θες να βρεθούμε στη σκοτεινιά, στο φωτεινό? Πού? Βγάλε ρε μαλάκα το κροκοδιλάκι τώρα. Βγάλε τη φανέλα και θα σε παραδεχθώ ότι είσαι μάγκας. Από πού τα παίρνεις? Πες μου, από το δικό μου τον πρόεδρα. Τον πρόεδρα το Θρασίβουλα. Εκείνη η μαγκιά σου που μας πουλάς. Στο στην κατάληξη ας πούμε. Τα ξέρουμε καλύτερα από σένα φίλε. Και σε παίρνω τώρα έτσι και καταλαβαίνεις ότι εγώ μπορεί να σε συμπαθώ και πιο πολύ από ότι σε συμπαθούν άλλοι. Εντάξει, Νίκος είναι το όνομά μου. Νίκος. Το πιάνεις από τον Άγιο Ελευθέριο. Είμαι Ολυμπιακός, περήφανος Ολυμπιακός. Δεν τρέπομαι να βγω και να πω ότι είμαι Θρασίβουλας. Είμαι Ολυμπιακάρα. Το έχεις πιάσει? Εντάξει, και ο Τζιοβάνι, αν είναι μαούνα, τι να σου πω ρε. Αν ο Τζιοβάνι, που ποτέ δεν θα γινόταν, έπαιζε με την πράσινη φανέλα, θα βγαίνατε και θα χύνατε, θα εξπερματώνατε. Για να σου το πω όπως το λέτε εσείς οι μορφωμένοι. Με πιανείς? Εντάξει, την έχω κάνει μπουρδέλο την εκπομπή σου, χαίρομαι γι' αυτό, κλείνω και να πάω να βγάλεις και την κόκκινη φανέλα και το κροκοδιλάκι ρε μεγάλε. Εντάξει. Άντε, γεια. Γεια σου.
Πάμε στον επόμενο.